οι άλλοι όταν λένε όχι στο μηχανισμό, λένε όλα τώρα αυτά που είναι να γίνουν σε 5 χρόνια. Με συγχωρείτε πολύ, εγώ αυτό δεν μπορώ να το παρακολουθήσω. Πάμε λίγο στην Νέα Δημοκρατία. Δεν μπορώ να μην σε ρωτήσω για τη Νέα Δημοκρατία. Δεν ξέρω αν ήδη είσαστε στην ίδια πολυκατοικία σήμερα. Κοιτάξτε, υπό την έννοια ότι ανήκουμε στην ηγεσία. Κοιτάξτε, υπό την έννοια την ευρύτερα παραταξιακή, νομίζω ότι ο Λαϊκός Ορθόδοξος Εγγραμμένος είναι γενικώς εγγραμμένος σε αυτό το ρεύμα που θα λέγαμε δεξιά. Νομίζω ότι η Νέα Δημοκρατία εμπολής είναι σε αυτό το ρεύμα το οποίο λέγεται κεντροδεξιά, α το πω έτσι. Προφανώς λοιπόν κάποιο είδους συγγένεια υπάρχει. Αλλά τώρα έχει πολύ μεγάλη σημασία κανείς να βλέπει τα προγράμματα και τις συγκεκριμένες θέσεις. Πώς βλέπετε την πορεία του Αντώνη Σαμαρά σε αυτούς τους τελευταίους μήνες? Κοιτάξτε, ο κ. Σαμαράς νομίζω ότι έχει κάνει μια επιλογή. Η επιλογή του είναι να τακτοποιήσει τα κομματικά του. Να τακτοποιήσει τα κομματικά του σημαίνει ότι προσπαθεί να ελέγξει τον κομματικό του μηχανισμό και σε ένα ορισμένο επίπεδο την κοινοβουλευτική του ομάδα. Θεωρώ ότι είναι παραδοσιακή αυτή η στρατηγική. Δεν ξέρω αν με τις παραδοσιακές στρατηγικές κανείς μπορεί να ανταπεξέλθει στα προβλήματα και στις ανάγκες. Το ίδιο μοντέλο ακολούθησε και το ΠΑΣΟΚ το 2007. Σύμφωνοι. Είναι μια ιδέα. Είναι μια ιδέα. Εγώ θα πω όμως το εξής. Ότι κατά τη γνώμη μου, αυτό το οποίο, αν μπορώ να μιλήσω παραταξιακά, αυτό το οποίο σήμερα χρειάζεται να αντιμετωπίσει η ευρύτερη λοιπόν δεξιά, είναι το εξής ερώτημα. Έχει μια στρατηγική νίκη απέναντι στο ΠΑΣΟΚ, η οποία όμως να θέτει στο τραπέζι τις πολιτικές πραγματικότητες πια της δεξιάς. Η πολιτική πραγματικότητα της δεξιάς στην Ελλάδα είναι ότι τελείωσε αυτό το όραμα του πρεσβύτερου Καραμαλή, όπου υπήρχε ένα κόμμα για να εκφράσει, ας το πω, από τη σοσιαλδημοκρατία μέχρι, τι να σας πω, και τις παρυφές της άκρας δεξιάς. Δεν υπάρχει πια αυτό. Διότι πλέον υπάρχει ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός, ένα κόμμα το οποίο έχει συγκεκριμένες πολιτικές αντιστοιχίσεις, πατριωτικές, εθνικές, έχει ψηλά στην ατζέντα το θέμα της μετανάστευσης, έχει ψηλά στην ατζέντα το θέμα της ασφάλειας και της τάξης. Άρα λοιπόν είναι μια συγκεκριμένη πολιτική ευαισθησία αυτό. Υπάρχει η Νέα Δημοκρατία, η οποία θεωρώ ότι βρίσκεται σε αναζήτηση ταυτότητας. Θα δούμε τι είναι αυτός ο κοινωνικός φιλελευθερισμός. Είναι καταρχήν ένα, ας το πω, διανοητικό κατασκεύασμα με το οποίο προσπαθεί να απαντήσει ο Αντώνης ο Σαμαράς στις ανάγκες του σήμερα. Θα δούμε πώς θα εφαρμοστεί στην πράξη. Και νομίζω ότι υπάρχει και μια πραγματικότητα που μπορεί να μην έχει εκδηλωθεί πολιτικά ακόμα, αλλά θα εκδηλωθεί. Και αυτό είναι ότι θα υπάρξει κάποιο είδους πολιτική απάντηση. Κάποιο είδους πολιτική απάντηση από την κυρία Μπακογιάννη. Ακριβώς. Υπάρχει χώρος στην πολυκατοικία για να μην. Άρα, κοιτάξτε. Εγώ νομίζω ότι αυτό που λένε ότι είναι τριχοτομημένη και ίσως και στα τέσσερα χωρισμένη, υπό την έννοια ότι η Νέα Δημοκρατία έχει και αυτή στο εσωτερικό της μια πολύ υπαρκτή καραμαλική παράδοση με την οποία πρέπει να αποφασίσει τι θα κάνει ο κύριος Σαμαράς, αν του αρέσει, αν δεν του αρέσει, αν τι θέλει. Αυτή η παράδοση έχει τα καλά της, εγώ θα έλεγα ότι βρίσκεται και στην καρδιά μέσα της Νέας Δημοκρατίας, η παράδοση του Καραμαλή. Και προφανώς έχει και τα θέματά της, διότι ευθύνεται σε πολύ μεγάλο βαθμό για την κατάσταση στην οποία βρίσκεται η χώρα σήμερα. Άρα λοιπόν, με αυτήν την πολιτική γεωγραφία στον χώρο της δεξιάς, γεννιέται ένα πολύ απλό ερώτημα. Υπάρχει περίπτωση να κερδίσει πότε το ΠΑΣΟΚ, να νικηθεί το ΠΑΣΟΚ από αυτήν την κατάσταση και όπως διαμορφώνεται? Αυτό θα λέω εγώ ότι είναι το βασικό στρατηγικό ερώτημα το οποίο τίθεται. Και σε αυτό το στρατηγικό ερώτημα θεωρώ ότι πρέπει να απαντήσουν οι πολιτικοί αρχηγοί των κομμάτων αυτών. Πρέπει να απαντήσει ο κ. Σαμαράς, πρέπει να απαντήσει ο κ. Καρατζαφέρης, πρέπει να απαντήσει η κ. Μπακογιάννη. Θα μου επιτρέψετε να πω, όχι γιατί είμαι στο λαό, αλλά γιατί θεωρώ ότι έτσι το ακούω μέχρι στιγμή, ότι ο κ. Καρατζαφέρης είναι ο μόνος ο οποίος καταθέτει προτάσεις για την απάντηση στο ερώτημα αυτό. Καταθέτει προτάσεις συνεργασίας, προτάσεις συνεννόησης, προτάσεις ανασύνθεσης. Από τον κύριο Καρατζαφέρη τα ακούω αυτά. Από άλλους δεν τα ακούω. Βεβαίως συμβαίνει και στην αριστερά. Κοιτάξτε, η αποκοπή της αναλυτικής πτέρυγας του συνασπισμού σαφώς οδηγεί. Σωστά. Κατά τη γνώμη μου, εγώ σας κάνω μια πρόβλεψη. Τώρα αυτό είναι λίγο πιο παρακινδυνευμένο. Αλλά θεωρώ ότι το εγχείρημα του κυρίου Κουβέλη και της συγκεκριμένης πτέρυγας νομίζω ότι μπορεί να δώσει, να έχει πολύ μεγάλη ή πολύ μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα
από την ανάπτυξη μιας, ξέρω εγώ, ριζοσπαστικής, κινηματικής, τελείως εναλλακτικής αριστεράς, σχεδόν ακροαριστεράς τύπου του κυρίου Τσίπρα και των συνιστοσών. Και αυτό γιατί θεωρώ ότι οι άνθρωποι οι οποίοι ψηφίζουν το ΠΑΣΟΚ θέλουν μια μορφή και βρίσκονται στα αριστερά, ας το πω, του ΠΑΣΟΚ, βρίσκονται στην αριστερή σοσιαλδημοκρατία, δεν θέλουν να βρεθούν παρέα και αγκαλιά με τους μαοϊκούς και τους τροτσκιστές, γιατί δεν είναι αυτό το μοντέλο τους. Μπορεί να θέλουν, ξέρω εγώ, ένα πιο ευαίσθητο κοινωνικά ΠΑΣΟΚ ή ένα πιο αριστερό ΠΑΣΟΚ ή ένα πιο κρατικιστικό ΠΑΣΟΚ. Αλλά το μόνο βέβαιο είναι ότι δεν θέλουν, ξέρω εγώ, το Μάο Τσετούγκ, ας πούμε, και τον Τρότσκι να κοιμούνται αγκαλιά μαζί τους, ας πούμε. Επομένως, άρα θεωρώ ότι το εγχείρημα της ανανοητικής αριστεράς θα βρει την δυναμική του μέσα στην κοινωνία και θεωρώ ότι ο τρόπος με τον οποίο θα σταθεί επίσης απέναντι στα ζητήματα, αν αναπτυχθούν όλα αυτά, των συνεργασιών και των συγκλήσεων, επίσης θα δημιουργήσει μια αντίστοιχη συζήτηση στον χώρο της κεντροαριστεράς. Επειδή θέλω να πιστέψω λίγο στη Νέα Δημοκρατία, ποια πρέπει να είναι η στάση του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού στα στελέχη εκείνα τα οποία σήμερα φεύγουν? Κοιτάξτε, εγώ δεν θεωρώ ότι κανένας εκ των βουλευτών είναι με καμιά αλυσίδα πουθενά. Όλοι θα κάνουν ελεύθερα τις επιλογές τους. Με αυτή την έννοια, αν κάποιος δεν αισθάνεται καλά μέσα στη Νέα Δημοκρατία και θέλει να κάνει άλλου τύπου επιλογές, τι αν του κάνουμε τώρα, να του πούμε, όχι, μην τις κάνεις, ας πούμε. Θεωρώ λοιπόν ότι με αυτή την έννοια ανοιχτή είναι η διεργασία, η πολιτική είναι μια δυναμική και ανοιχτή διεργασία. Με αυτή την έννοια όλοι κινούνται προς πάσαν κατεύθυνση ανάλογα με την κρίση τους και το πώς νομίζουν. Δεν ξέρω τι θα κάνουν. Δηλαδή, η ανεξαρτητοποίηση του κ. Κιλτίδη είναι προφανές ότι θέτει ένα τέτοιο ζήτημα. Ακούω ότι είναι και άλλοι οι οποίοι σκέφτονται. Τον πλησιάζετε τέτοιο. Και εσείς όμως. Κοιτάξτε, εγώ θα απαντήσω ευθέως αυτό. Ο κ. Κιλτίδης είναι φίλος και όχι μόνο είναι φίλος, αλλά είναι ένας άνθρωπος τον οποίο έχουμε σε πολύ μεγάλο βαθμό ιδεολογική ταυτότητα. Εάν με ρωτήσετε εμένα τι θα έπρεπε να κάνει ο κ. Κιλτίδης, θεωρώ ότι ο ιδεολογικός χώρος του κ. Κιλτίδη είναι ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός. Αλλά δεν μπορώ να παραβλέψω το ότι υπάρχει μια πολύ στενή φιλία του κ. Κιλτίδη και με την κυρία Μπακογιάννη. Δεν ξέρω τι θα υπερισχύσει, η φιλία ή η ιδεολογία. Αυτό είναι κάτι που θα αποφασίσει εκείνος, δεν ξέρω. Τελευταία ερώτηση και ίσως βγάλουμε και είδηση. Υπάρχουν δημοτικές και περιφερειακές εκλογές. Σας έχει καλέσει ο Γιώργος Γρατζαφέρης να σας πει ότι σε θέλω για την περιφέρεια Αττικής? Όχι. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Δεν έχουμε κάνει καμία συζήτηση στο θέμα των προσώπων. Αν σας το προτείνει. Κοιτάξτε, εγώ να σας το πω διαφορετικά. Ούτως ή άλλως υπηρετώ τις κομματικές προτεραιότητες του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού. Επομένως, αν αυτό κρυθεί ότι είναι χρήσιμο και καλό καταρχήν για το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό και πρέπει αυτό να είναι η πρόταση του Λαϊκού Ορθόδοξου Συναγερμού για την περιφέρεια Αττικής. Εν συνεχεία, θεωρώ ότι η όλη διαδικασία των αυτοδιοικητικών εκλογών είναι ούτως ή άλλως εξαιρετικά ενδιαφέρουσα, ειδικώς γιατί συνδέεται με την πρώτη εφαρμογή του Καλλικράτη. Και επομένως είναι μια διαδικασία η οποία έχει πάρα πολλές προκλήσεις, θα έχει να αντιμετωπίσει πάρα πολλά ζητήματα και θεωρώ εκεί, να σας πω απλώς την πολιτική μου θέση, όχι ως προς τα πρόσωπα, αλλά ως προς την κατεύθυνση, θεωρώ ότι σε αυτή τη διαδικασία ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συναγερμός πρέπει να είναι παρόν. Πρέπει να είναι παρόν με τις προτάσεις του, πρέπει να είναι παρόν με την αντίληψή του για την αυτοδιοίκηση, για τον τρόπο με τον οποίο πρέπει να διαμορφωθεί αυτό το συγκεκριμένο τοπίο και μέσα στους Δήμους και στην περιφέρεια. Άρα νομίζω ότι η παρουσία μας ως πολιτικού φορέα, που προτείνει, προφανώς γιατί δεν μπορεί να κάνει τίποτα περισσότερο, που προτείνει στους πολίτες λύσεις και στην κατεύθυνση των προγραμμάτων, αλλά και στην κατεύθυνση των προσώπων, είναι κάτι το οποίο πρέπει να το κάνουμε, είναι κάτι το οποίο φαντάζομαι ότι θα γίνει μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα. Κύριε Βορύδη, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά Εγώ. Για αυτή την ενδιαφέρουσα συνέντευξη. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Ακόμα μια εκπομπή Ιντερβίστα έφτασε στο τέλος της. Όπως λέω κάθε φορά, ελπίζω να βγάλετε τα κρίσιμα συμπεράσματά σας. Να είστε όλοι καλά. Καλό σας βράδυ.